Ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερα σου έχω πόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντινγκ. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων. Δίχως τα φώτα μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα Γιαμάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε και λαστρώσω. Πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώσω. Σκοτώστρα, κοντανή εσάρ 500. Πληρώνω μοντέρ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Τόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι σημαίνει. Και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη Δευτέρα τρίτη σύντα πουρί. Κάνε συνάγρι μωρή. Κάνε συνάγρι μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δουνε μια GS 6.000 Suzuki που βγάζει σκόνη. Το πουλήσι το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της μιχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι φουλ στην κάμπλα, πάντα Γιαμάχα. Κολοπειραγμένα ζεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μακάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Πετούνε πάντα τα λεφτά. Σε αυτό το τομέα σε κυνηγάνε πατρικά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μουνιά. Είναι για να ξαπλώνεις ανίδα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ παθαίνει τράψη. Το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Βαράνε κόμπι την Τετάρτη. Δώσ' το, αυτό για σένα που έχεις μένει το κοντάρι δηλωμένο 50 και σου και η λάβη.